Στείλε φυλάκια τη μαμά. Φυλάκια, και τι θα πούνε, Μανούλα. Ένας. Πάμε, όμορφη. Λέγε, Μανούλα, σ' αγαπώ. Πες, μαμά μου, σ' αγαπώ. Πες το. Μαμά μου, σ' αγαπώ, πες το. Θα σε ακούσω. Κωνσταντίνε, πες το εσύ. Μανούλα, σ' αγαπώ. Μανούλα μου, σ' αγαπώ. Μανούλα, σ' αγαπώ. Νίκο, πες το Πες το κι εσύ. Σ' αγαπώ, μαμάκα μου. Πες το, αγάπη μου. Σ' αγαπώ, μαμάκα μου. Άντε, Νικολάκη. Άιντε. Το ηλάκι παιδί. Σ' αγαπώ, μαμά μου. Πες. Πες, Κώστα. Πες, Κωνσταντίνε. Άντε. Πες Κωνσταντίνε, μαμά μου, σ' αγαπώ. Στείλε ένα φυλάκι τότε στη Μανούλα. Στείλε ένα φυλάκι, Κωνσταντίνε. Στείλε φυλάκι στη μαμά. στη μαμά. Άντε, ρε Κωνσταντίνε τώρα. Μπράβο, την Κωνσταντίνε. Πες πως την αγαπάς τη μαμά. Τόσο πολύ σ' αγαπώ. Πες της. Τόσο πολύ. Έλα, Άγγελε. Πες πόσο την αγαπάς τη μαμά εσύ. Πόσο την αγαπάμε τη μαμά. Πολύ. Πολύ. Πες. Σ' αγαπώ, μαμά μου. Σ' αγαπώ, Πες το. μαμά μου. Πολύ. Πες πως την αγαπάμε τη. Σ' αγαπώ πολύ. Στείλε ένα φυλάκι και εσύ στη μαμάκα. Στείλε της ένα φυλάκι. Έτσι. Αχ, αχ, αχ. Μάξι, Έλα. πες εσύ, Μανούλα, σ' αγαπώ. Πες. Μάξιμε, σ' αγαπώ. Πες, Μάξιμέ μου. Μαμά μου, σ' αγαπώ. Πες την. Μπράβο το. Μπράβο το, Μάξιμο. Έλα, Χρυσούλα. Μανούλα, σ' αγαπώ πολύ. Μπράβο το κορίτσι μου. Έλα. Μανούλα, σ' αγαπώ πολύ. Μπράβο. Πες, Ιορδάνη μου. Μπράβο τον Ιορδάνη. Έλα και την Δέσποινα. Μαμά, σ' αγαπώ πολύ. Πες. Εδώ σε μένα. Πες. Σ' αγαπώ πολύ. Πες. Δεν βλέπω Μανούλα τώρα. Πες. Πάρα πολύ σ' αγαπώ. Δημητράκη, πες το εσύ και κοίτα την κυρία Λίτσα. Πες σ' αγαπώ πολύ. Πολύ. Μπράβο. Έλα, Δημήτρη. Σ' αγαπώ πολύ, μαμά μου. Εμένα κοίτα όμως και βγάλει. Αμάρε Μίτσο. Μανούλα, σ' αγαπώ πολύ. Σ' αγαπώ πολύ. Έλα, να χαρεί Μανούλα και μπέμπα. Γρήγορα. Καλά. Έτσι, λαφά το παπούτσι. Πες εσύ, Αννα Μαρία. Σ' αγαπώ πολύ. Μαμά. Ελενίτσα, κάτσε όμορφα και πες την Μανούλα και την αγαπάς. Κοίτα εκεί. Σ' αγαπώ πολύ, μαμά μου. Πες. Μαμά που είναι. Με κοιτάει. Βλέπει από πίσω. Σε κοιτάει εδώ, το δίνω. Δείχνει τώρα στη τηλεόραση. Με κοιτάει. Θα πεις. Στείλ την ένα μπράβο. Μπράβο την Ελένη. Έλα, αυτή η Ιουλία μου. Σ' αγαπώ πολύ. Σ' αγαπώ πολύ, μαμά. Μπράβο την Ιουλία. Έλα. Στείλε φυλάκι τη Μανούλα, Μάρθα. Και πες την ότι την αγαπάς. Σ' αγαπώ, μαμά μου, πες. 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 Σ' αγαπώ, μαμά Πες μου. αγαπώ, μαμά μου.